Κουέστα δεν βγήκε, η κεφαλιά πάσα. Ο Ίγκασον με τη δεύτερη το έβαλε. Ανάποδο ψαλίδι του Ίγκασον στο 45-1, 1-0 ο ΠΑΟΚ. Πάλι Κωνσταντέλιας. Ωραίο παχυνάκι του Νάρη. Η συνεργασία των παιχτών του ΠΑΟΚ με τον Νάρη. Πάλι Κωνσταντέλιας. Ωραίο παχυνάκι του Νάρη. Η συνεργασία των παιχτών του ΠΑΟΚ με τον Νάρη να γυρίζει ψάχνοντας τον Ολιβέηρα. Φτάνει η μπάλα στο Λιράτζι. Αυτός δεν εκτελεί. Προτιμά να δώσει στον Ζίβκοβιτς. Βρήκε χώρο Ζίβκοβιτς και εκτέλεσε. Καταπληκτική ομαδική προσπάθεια των παιχτών του ΠΑΟΚ. Πανέμορφο γκολ. Πήρε την μπάλα ο Ολιβέηρα, κρατάει ο Ολιβέηρα, θα δοκιμάσει το σουτ, το κάνει καταπληκτικό, 0-2, Νέλσον Ολιβέηρα στο 34. Πάσα για τον Άρη, κοντρώνε το στήθος, το σούτ από τον Άρη, καταπληκτικό γκολ για τον ΠΑΟΚ στο 8. Κωνσταντέλιας πάει κατά μέτωπο, σταματάει ο Ρώτα από τις κόντρες και ο Κωνσταντέλιας πεσμένος κάνει κάτι καταπληκτικό, η μπάλα στα δίκτυα!